Με πανηγυρικό τρόπο εγκαινιάστηκε πρόσφατα το νέο γήπεδο ποδοσφαίρου 5x5 στο καλό χωριό του Δήμου Χερσονήσου Κρήτης που δημιουργήθηκε με χρηματοδότηση του Πανελλήνιου Αθλητικού Σωματείου Γυναικών, Καλυπάτηρα. Το γήπεδο εγκαινίασε η πρόεδρος του ΠΑΖ, Καλυπάτηρα, και πρέσβυρα της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για τον Αθλητισμό, την Ανοχή και το Αγωνίζεσθε, Κατερίνα Παναγοπούλου, η οποία αναγορεύτηκε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Καλού Χωριού επίτιμος δημότης του Καλού Χωριού. Η πρόεδρος του ΠΑΖ, Καλυπάτηρα, και πρέσβυρα της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για τον Αθλητισμό, την Ανοχή και το Αγωνίζεσθε, Κατερίνα Παναγοπούλου μαζί με τα παιδιά κατά τη διάρκεια των εγγενείων του γηπέδου που χρηματοδότησε η Καλυπάτηρα. Η κυρία Παναγοπούλου σε δηλώσεις της στο ΑΤΒ ανέφερε μεταξύ άλλων ότι σκοπός του σωματείου με τη δημιουργία του γηπέδου είναι να σταματήσουν τα Ελληνόπουλα να μεγαλώνουν στις λασπωμένες σαλάνες, να περιφρουρηθούν και να διδαχθούν την Ολυμπιακή παιδεία και τον αθλητισμό. Ο χώρος αυτός θα αποτελέσει καταπληκτικό σχολείο, συνέχισε η κυρία Παναγοπούλου, και θα βοηθήσει να δημιουργηθούν υγιή κύτταρα μέσα από τον αθλητισμό και τον συναγωνισμό.